δεξιοτεχνία για τον μουσικό είναι το δίκοπο μαχαίρι. Δηλαδή η δεξιοτεχνία είναι το εργαλείο, η τεχνική είναι το εργαλείο, αλλά πρέπει από εκεί και πέρα υπάρχει η ουσία. Η ουσία. Και πολλές φορές η ουσία έχει και μια απλότητα. Είμαστε εδώ και από εδώ είναι η φασαρία και ο θόρυβος και από εδώ είναι η μουσική. Για τα κρουστά μιλάω. Είσαι σε ένα λεπτό σκηνή για να περάσει το όριο. Υπάρχει ο βασικός ρυθμός, από εκεί και πέρα το τουμπερλέκι έχει στολίδια που κάνει. Όταν είναι δεξιοτέχνης. Όταν δεν είναι γνώστης της μουσικής, πάει να κάνει τα στολίδια και είναι έξω από το ρυθμό. Λέω, μην κάνεις τίποτε, κράτα το ρυθμό σου εκεί, να βασιστεί ολόκληρη ορχήστρα. Υπηρετείς εκείνη τη στιγμή το στυλ που παίζεις, το είδος, να μην ξεφεύγεις από το είδος, να μην ξεφεύγεις από το κομμάτι που παίζεις, δηλαδή να μην το... Και βέβαια και με το χορευτή μαζί, είναι όλο το πακέτο που κοιτάς. Θα βάλεις το δικό σου πράγμα, αλλά να μην ξεχνάς ότι έχεις να κάνεις με κάτι που δεν πρέπει να το προδώσεις εκείνη τη στιγμή, για να βάλω το εγώ μου. Ο ρόλος λοιπόν ενός κρουστού μέσα σε μια παραδοσιακή ορχήστρα είναι ουσιαστικά να βοηθάει να υπάρχει ένα πολύ καλό χαλί, ένα πολύ καλό υπόστρωμα για να αναδειχθεί η μελωδία. Πρέπει να έχεις νεύρο και να παίζεις από κοντά και να ξέρεις τις μελωδίες. Δεν είναι βγήκαμε και παίζουμε ντου, κακακού, καπού, κακακού, καπού. Βάζουμε και ένα μηχάνημα και το παίζει. Ένας νταουλιέρης λοιπόν από τη Μακεδονία τον ρωτάει, λέει, παίξε μας πώς το κάνει αυτός. Δεν μπορώ να το παίξω χωρίς μουσική. Έτσι είπε. Γιατί στην ουσία αυτό είναι, παίζει και μουσική. Μουσική παίζει. Δεν χτυπάει να κάνει φασάρια. Τα τελευταία χρόνια τα κρουστά έχουν περάσει και σε ένα άλλο στάδιο. Στις σημερινές εποχές επιβίωσαν με αυτό το υλικό λοιπόν και αναπτύχθηκαν και εξελίχθηκαν σε κύρια σολιστικά όργανα. Και μπαίνουμε σε μια πιο δημιουργική έκφραση, διότι υπάρχουν οι λεγόμενες πάσες. Δηλαδή υπάρχει η θέση πια ενός κρουστού, ο οποίος λειτουργεί πολύ πιο μουσικά και πολύ πιο δημιουργικά. Αυτό σημαίνει βέβαια ότι πρέπει να έχει πολύ πιο καλή τεχνητή κατάρτιση, που σημαίνει να έχει περισσότερες φωνές στα χέρια του και περισσότερους άσους στο μανίκι. Αλλά δεν ξεχνάμε ότι το κρουστό είναι η βάση, ότι κρατάμε. Δεν το ξεχνάμε αυτό. Μπορεί να γίνει και σολιστικό, αλλά δεν ξεχνάμε ότι είμαστε και η βάση στην ορχήστρα. Στη μουσική και στην τέχνη γενικά πολύ δύσκολα υπάρχει το καινούριο, το πρωτογενέστερο. Είναι πάντα κάτι που εξελίσσεται από κάτι πιο παλιό και αυτό εντάξει είναι και το ενδιαφέρον της υπόθεσης, επειδή σε βάζει σε μια πορεία. Ξεκινάς κάτι εσύ, θα το πάρει ο άλλος, θα το εξελίξει, μετά θα το ξαναπάρεις εσύ. Είναι σαν να χτίζεις κάτι όμορφο, ωραίο, ένα οικοδόμημα ωραίο. Και είναι η συνεργασία. Η ομάδα μαζί. Το μοιράζεσαι αυτό το πράγμα, η μοιρασιά. Δεν βλέπουμε την παράδοση προσκολλημένη με το πώς είναι ακριβώς. Απλά να δίνουμε την παράδοση όπως είναι και όπως ήταν πριν από πολλά χρόνια. Όσο να τη σεβόμαστε και να μπορούμε από εκεί να είναι ένα σημείο έναρξης για να φτιάξουμε κάτι καινούριο. Κρατάμε την παράδοση, αλλά συνεχίζουμε και παράδοση. Παίρνουμε πράγματα, αυτά που έχουμε γεννηθεί τα ακούσματά μας, για τα κρουστά, τις τεχνικές, τις παλιές, αλλά έχουμε την υποχρέωση και είναι και ανάγκη πλέον. Δεν μπορείς να μείνεις στο ίδιο πράγμα. Πρέπει να εξελίσσεσαι. Η δημοτική μας μουσική είναι άρρητα συνδεδεμένη με τη ζωή μας. Από τη στιγμή που γεννιέται μέχρι τη στιγμή που πεθαίνει. Και αν δεν έχεις παίξει σε ξερό που λέω εγώ, σκέτα σε πανηγύρι, δεν το έχεις καταλάβει αυτό. Πρέπει ουσιαστικά όλα αυτά να τα δεις με ένα πολύ ανοιχτό μάτι. Πρέπει να αποφύγεις δεσμεύσεις του στυλ τι είναι παραδοσιακό, τι επιτρέπεται και τι απαγορεύεται. Εφόσον λοιπόν ταξιδεύει η μουσική και φεύγει και μοιράζει συναισθήματα και εντυπώσεις και χαρτογραφείται πια σαν μια τεράστια πραγματικότητα, νομίζω ότι έχουμε κι εμείς λίγο το δικαίωμα να πάρουμε λίγο από αυτή τη γεύση, να τη βάλουμε στη δικιά μας μουσική. Είναι μια συνεχής αναζήτηση αυτή. Δεν είναι εύκολο, γιατί κάθε φορά ανακαλύψεις και κάτι καινούριο. Τώρα εγώ στα 20 χρόνια ανασχόλησης συνέχεια ανακαλύπτω. Για μένα αυτό είναι ένα ταξίδι τώρα που έχει ξεκινήσει και προσπαθώ να το μάθω και βλέπω ότι είναι λίγο ανεξάντλητο. Φαντασία άμα έχεις και να σου αρέσει αυτό το πράγμα, να θες να ψαχτείς, βρίσκεις.
Η ανάγκη μετά από την πάρα πολλή τεχνολογία της επιστροφής στους φυσικούς ήχους έχει κάνει πάλι τα κρουστά πρωταγωνιστές. Έχουμε ένα κύμα επιστροφής στον καλό ήχο, θέλω να πιστέψω. Και εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένος γιατί βλέπω και αυτό που είπα πριν. Πάρα πολύ κόσμο ο οποίος ασχολείται πλέον σοβαρά με τα κρουστά. Και συνεχίζει την παράδοση. Για μένα αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία. Να μπορούμε να συνεχίσουμε την παράδοση του τόπου μας. Να είμαστε ενεργοί, να μην χανόμαστε. Γιατί και η καινούργια εποχή τώρα έχει πολλές αλλαγές, αλλά τουλάχιστον εμείς κρατάμε όσο μπορούμε γερά.